Βρισκόμαστε στο πέραμα. Εδώ στεγάζεται η Πανελλήνια Λέσχη των φίλων της Τσέλσι. Ένα κλαμπ που έχει λίγα χρόνια ζωής, αλλά είναι πάρα πολύ οργανωμένη. Θα πάμε τώρα σε μια μικρή ξενάγηση με τον οικοδεσπότη μας, που θα μας συστηθεί και ο ίδιος. Καλησπέρα. Θα θέλαμε να μας συστηθείτε, να σας γνωρίσει ο κόσμος. Είστε ο οικοδεσπότη μας και ο ξεναγός μας στα γραφεία της Λέσχης των φίλων της Τσέλσι. Καλώς ήρθατε. Είμαι ο πρόεδρος. Χαίρομαι πολύ. Το όνομά σας θα πείτε στο φακό. Είμαι ο Ηρακλής Κότζογλου. Χαίρομαι πολύ, Ηρακλή. Λοιπόν, ελάτε να σας δείξουμε το Ωραία. καινούργιο μας Πάμε να τόπο. δούμε που είναι το σπίτι των φίλων της Τσέλσι στην Ελλάδα. Ένας χώρος καταπληκτικός. Λοιπόν, από εδώ είναι η reception. Μια μικρή boutique. Ένα μικρό museum της ομάδος. Για τους φίλους για να βλέπουν κάποια πράγματα από το παρελθόν και να μπαίνουν στη φιλοσοφία λίγο της ιστορίας της ομάδας. Εδώ για τους φίλους της Τσέλσι που θέλουν να ντυθούν Εδώ είναι μια μικρή απευθείας. της ομάδος. Να πάμε στο καθιστικό. Είναι η ώρα του αγώνα τώρα. Είναι το παιχνίδι της Τσέλσι τότε να πούμε. Το αποτέλεσμα αυτή τη στιγμή δεν χαροποιεί κανέναν σίγουρα. Ακόμα και φίλους της Λίβερπουλ είναι δυσαρεστοί. Να μας πεις λίγο, Ηρακλή, τη διεύθυνση στο πέραμα. Είναι 25 Μαρτίου 18. Απέναντι από το στάδιο Πρόνοια Περάματος. Α, μάλιστα. Πάνε λοιπόν από το στάδιο Πρόνοια Περάματος. Το οποίο θα το δείτε και αργότερα μετά από εδώ. Το οποίο είναι αθλητικό κέντρο και αυτό είναι και το κλειστό της Α2 ομάδα που παίζει. Α, πολύ ωραία. Οπότε σε γενικότερα γειτονιά είναι σε αθλητικό Είναι αθλητικό, πνεύμα, έτσι. αθλητικό γειτονιά. Βλέπουμε φίλους της Τσέλσι. Ηρακλή, βλέπω καθαρά βρετανικό το πνεύμα, έτσι. Έχουμε και το σνούτερ εδώ. Ο χώρος είναι μεγάλος και πες μας λίγο στο φακό των εμβαδών του. Είναι 370 τετραγωνικά. Είναι, αν όχι το μεγαλύτερο στην Ευρώπη, είναι από τα μεγαλύτερα στην Ευρώπη. Κλαμπ. Πάντως είναι το μεγαλύτερο σε εμβαδών στην Ελλάδα. Σίγουρα. Δεν υπάρχει. Δεύτερο είναι ένα συναγώνιστα μεγάλο. Ελλάδα, σίγουρα. Λοιπόν, αυτός είναι ένας χώρος, όπως μπαίνουμε δεξιά, ο μεγάλος, που είναι το καθιστικό, το γραφείο, η μπουτίκ και το μικρό μουσείο. Έχει όμως και άλλους χώρους, έτσι. Γιατί έχει χώρους έσω indoor, το λέγαμε στα αγγλικά. Είναι για Indoor αθλοπαιδείες. το entertainment των μελών. Έχουμε και... Να κάνουμε μια στάση στην αναγνώριση, το οποίο είναι ένα document, ένα έντυπο, το οποίο πρέπει να το βλέπει ο κόσμος, Ναι. ότι το κλαμπ είναι επίσημο. Έτσι. Επειδή λέγονται Αυτό είναι πολλά... το περσινό, αυτό είναι το φετινό. Ναι, ξέρω ότι όλες οι ομάδες το ανανεώνουν. Ναι. Πέρσι ήμασταν bronze, φέτος είμαστε silver. Πιστεύω να είμαστε σε gold. Έχετε και... Δεν το έχουν όλες οι ομάδες έτσι, αλλά τα certificates τα βγάζουν και τα αναβαθμίζουν ανά σεζόν. Εδώ είναι η αίθουσα ping pong και darts. Wow, ναι. Έχουμε και τα darts. Εδώ διοργανώνονται πρωταθλήματα. Πρωτάθλημα ping pong για τα μέλη. Για τη φετινή σεζόν είμαι εγώ ο πρωταθλητής. Ναι, αλλά να μας πεις και το μυστικό, έτσι, να μας δώσει και το σκονάκι ότι έχεις παίξει ping-pong στο πρωτάθλημα στο παρελθόν. Ναι, έπαιζα σε ομάδα, παλιά, οπότε η τέχνη δεν ξεχνιέται. Και μάλιστα, και το κίνητρο ήταν ότι μπήκανε κάποιοι καλοί παίκτες, οπότε έδωσες και εσύ πνοή με τη συμμετοχή σου. Να συμμετάσχω, αλλά και για λόγους πολλές φορές έρχονται και άλλοι παίκτες απ' έξω και παίζουμε να κάνουμε ένα... Σε τύπου friendly. Πώς το λέμε? Training. Όχι μωρέ, που για να βλέπουν οι άλλοι... Επίδειξη. Επίδειξη. Ναι, ναι.
Γίνονται και αγώνες επίδειξης εδώ. Θέλω να ομολογήσω ότι είναι... Σκοπεύουμε, αν δούμε μια καλή τριάδα στο μέλλον, Ναι. να κατεβάσουμε και ομάδα επίσημα σε κάποια κατηγορία. Αυτό είναι πάρα πολύ... Μ' αρέσει να το πίνω και το κυνηγάω. Όχι, είναι πάρα πολύ καλό. Μ' αρέσει και να το προωθήσω μέσω της Chelsea. Πολύ ωραία. Μου είπε το μυστικό ο Δημήτρης που με έφερε ότι διαθέτεται και χώρο γυμναστηρίου για τα executive members. Θα πάμε και από εκεί. Ωραία. Από εδώ έχουμε τα darts, τα είδες. Ναι, τα έχω καταγράψει και μάλιστα βλέπω ότι το ένα είναι και digital. Το ένα είναι, σε αυτό παίζουμε, το traditional. Τους αρχάριους. Ναι. Σε αυτό γίνονται οι περισσότεροι αγώνες. Πολύ ωραία. Λοιπόν, Καταλαβαίνεις ότι τα περισσότερα κλαμπ αυτή τη στιγμή μετά από αυτή την παρουσίαση ναι. θα νιώσουν λίγο τριτοκοσμικοί. Και δεν έχουμε καμία βοήθεια από τον κύριο Αμπράμοβιτς. Κανένα κλαμπ δεν έχει. Λοιπόν, εδώ έχουμε, απλώς μας βγήκαν λίγο απροετοίμαστος. Έχουμε βγάλει μερικά κάντρα, είναι ρετρό. Απλώς βγάζαμε τζάμια και τέτοια και τα έχουμε αφαιρέσει. Λοιπόν, εδώ είναι η αίθουσα με τα βάρη και σάουνα. Έχουμε σάουνα, τους γέρες είναι στο βάθος, γυμναστήριο κανονικά. Εδώ είναι η αίθουσα για τα βάρη. Όλα για τα μέλη της Chelsea. Well done, εγώ θα πω. Και καμιά φορά κάνουν και καμιά εξαίρεση για προέδρους άλλων ομάδων. Ναι, αυτό δηλαδή ήταν περικλεί εμένα. Λοιπόν, και εδώ είναι η αίθουσα των οργάνων. Εδώ έχουμε τα όργανα. Με τη σχετική κουζίνα στο βάθος. Με ένα μικρό κουζινάκι. Για τον καφέ. Έχουμε και ένα ακόμα εκεί αποδυτήρια για αν τυχόν έχουμε καμιά γυναίκα. Σωστά. Οπότε μου είπε Δημήτρη, έχετε και χωριστές τουαλέτες ανδρών και γυναικών. Ναι, γυναίκα τουαλέτα για γυναίκες από εδώ είναι οι ανδρών. Επειδή έχουν και γυναίκες μέλη. Σωστά, αυτό δεν μου είναι άγνωστο σαν γεγονός. Όλο ένα και περισσότερα τα τελευταία χρόνια εμφανίζονται γυναίκες που θέλουν να εκδηλώσουν την αγάπη τους για το άθλημα. 6 γυναίκες. Και σιγά σιγά θα τις κάνει πολύ περισσότερες, πίστεψέ με. Μάλιστα. Είναι περίπου ένας χρόνος που έχει ξεκινήσει αυτή η προσπάθεια για την εγκατάσταση εδώ. Ναι, έτσι. εδώ ξεκινήσαμε από το Οκτώβριο. Ναι, άρα είναι λιγότερο, τι λέω, στον 7ο μήνα. Μάλιστα, άρα οι φίλοι της Chelsea... Και έχουμε και τα ψάρια μας. Τα οποία είναι τα ψάρια μας. Ποιος συντηρεί τα ψάρια? Ποιος είναι ο συντηρητής για τα ψάρια? Γιατί έχουν μια ιδιαιτερότητα στο θέμα της καθαριότητας και της τροφής. Ο πρόεδρος. Κατάλαβα. Ο πρόεδρος έχει πολλά στα κεφάλια του, μου φαίνεται, όπως όλοι οι πρόεδροι. Μάλιστα, θέλω να ομολογήσω ότι έχω εντυπωσιαστεί. Το λιγότερο που μπορώ να πω είναι συγχαρητήρια για την προσπάθεια. Και μακάρι να μπορούν όλα τα κλαμπ να ακολουθήσουν το παράδειγμα της Chelsea σε αυτό το θέμα. Γιατί το χόμπι στην Ελλάδα γενικότερα πάσχει. Εγώ το βλέπω αυτό το πράγμα, έτσι. Πάσχει. Ο κόσμος εκτονώνεται λανθασμένα. Οπότε μπορούμε να κλείσουμε το φωτισμό και να πάμε λίγο να δούμε τα παιδιά κάτω που βλέπουν το παιχνίδι, να τους καταγράψουμε. Θα τους κάνω. Για πες μου τώρα το σκορ, αυτή τη στιγμή δεν έχει τελειώσει το πρώτο ημίχρονο, αλλά προηγείται η Tottenham. Τι βλέπεις για τελικό? Πέρασε, ισοφάρισε η Chelsea. Για να πάμε να δούμε. Μια εκτίμηση για το τελικό σκορ. Σαφώς αισιόδοξο το βλέπω. Εγώ πιστεύω ότι θα κερδίσει, γιατί πάντα κερδίζουμε την Tottenham. Έχουμε μια πολύ καλή παράδοση με την Tottenham στο Stamford Bridge. Πιστεύω 2-1. Αυτό είπα και εγώ νωρίτερα που με ρωτήσαν πώς το βλέπεις το παιχνίδι να το παίξεις στο στοίχημα. Λέω θα δυσκολευτεί λίγο η Chelsea, αλλά θα κερδίσει λίγο στο οριακό over το 2-1. Τα τελευταία χρόνια μας δυσκολεύει το Tottenham, μπορώ να πω. Μόλις σοφάρισαν ένα. Πολύ ωραία. Πάμε να δούμε τα υπόλοιπα παιδιά. Την παρέα. Εδώ έχουμε
Θυμόμαστε, είναι από ένα περιοδικό από την Αγγλία. Ναι. Είναι τα 10 μεγάλα σκάνδαλα, τα πιο μεγάλα σκάνδαλα. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Όχι, χαρτί λίγο, δεν έχουμε χαρτί λίγο. Από τα 10 μεγαλύτερα σκάνδαλα στο ευρωπαϊκό ποδόσφαιρο. Γράφει αναλυτικά τι έκανε ο κύριος. Αχα, ναι, είναι γνωστός ο κύριος. Λοιπόν, έχουμε ημίχρονο και θα κλείσουμε τη σύνδεσή μας από το πέραμα. Καλό σας βράδυ.